Καλημέρα, παιδιά. Ξέρω, δεν είναι. Αναρωτιέστε τι γίνεται και ακούτε κάποιον καινούριο στο κανάλι. Τώρα παίζουμε Minecraft. Με κάλεσες? Ναι, σε κάλεσα. Είναι τρελό πως έχει κάνει update το Minecraft. Βάζει ένα καινούριο πλάσμα, είναι γκρι, και όταν κοιτάς την πλάσμα σου μπορεί να σου κάνει 4 καρδιές downloads. Αλλά δεν έχει πολύ ζωή, αν το κομπανείς μια φορά πέθανε με τον πρώτο, με τον chest. Αυτό είναι αρκετά καλό, άρα. Επειδή σου έχω στείλω ένα, αλλά δεν ξέρω. Εγώ μαζεύω ξύλο και λίγο χώμα. Ωραία. Όπα! Όπα! Καίγομαι! Ένα ζόμπι είναι εκεί! Ένα ζόμπι! Γιατί έφυγες από το παιχνίδι? Α! Σου βγάλε ένα. Έχεις βάλει αρχικό skin ή όχι? Τι skin έχεις? Εγώ έχω βάλει ένα. Εμένα με τι skin? Εμένα με τι skin δεν βλέπεις? Τι? Ναι, σου τη συμφίλησε. Το βλέπω, το ξέρω. Περίμενε λίγο. Μπορώ να αλλάξω skin. Κάτσε να βάλω κάτι άλλο. Κάτσε, βάζω κάτι άλλο. Θα βάλω, όχι το δράκο, θα βάλω αυτό εδώ πέρα. Δευτέρη, τσέκαρε. Ωραίο. Έχω πολλά skins, αλλά αυτό είναι πολύ καλό. Εγώ παιδιά είναι ότι τώρα θα βάλω πολλά παιδιά που είναι παίζω Minecraft μαζί μου. Δεν παίξεις το μάτι σου για να δεις. Λευτέρη, έχω 2 καρδιές, πέθανα. Κάτσε, έρχομαι. Κάτσε, έρχομαι. Σκότωσα, έχω μισή καρδιά. Έχω σοβαρά τώρα, μισή καρδιά. Φαντάσου. Πού είσαι? Φάστα. Προβατάκι, να δίνεις το φαγητό μου. Όχι, λίγο να πεθάνω. Πού είσαι? Εγώ βλέπω το όνομά σου από κάτω. Είσαι πολύ κάτω, εγώ είμαι πάνω. Είμαι πάνω, σε βλέπω, έλα. Σταματήστε. Όχι άλλα, ζόμπι ρε φίλε. Για να κάνουμε την αφρόση το ρότερ φίλε, γιατί δεν έχω κάνει άλλο για να πάρω καρδιές. Πού είσαι, εγώ σου έχω χάσει. Γιατί, εγώ σου βλέπω το όνομά σου. Εγώ δεν το βλέπω γιατί δεν είσαι αρχηγός, γιατί κάπως έγινες μέλος και επειδή εγώ τώρα δεν έχω καλό ίντερνετ δεν μπορώ να σε κάνω βασιλιά. Ρε, δεν βλέπεις ότι είμαι
Ω, κάτι με βάρεσε. Γιατί έβαλες το Steve? Πειρατής υποτίθεται ότι είμαι. Τώρα έχεις γίνει το Steve. Δεν είμαι ο Steve, εσύ δεν είσαι ο Steve, αλλά εγώ δεν είμαι ο Steve. Εγώ τι είμαι δηλαδή, εγώ είμαι Creeper. Είσαι Creeper. Ένα Ναι. Creeper με ένα παράξενο καπελάκι. Εγώ δεν είμαι Steve. Γιατί συνέχεια Εγώ σε βλέπω Steve. Εγώ σε βλέπω Steve. το ίντερνετ σου είναι χάλια. Τι? Το ίντερνετ σου είναι χάλια. Το ξέρω, κάτι έχει γίνει. Γιατί είχα βάλει, μου κάνει και ένα άλλο παιχνίδι update και μου λέει ότι δεν μπορεί να κάνει update. Γιατί κάτι έχει γίνει και παίζει να έχω χάλια ίντερνετ όντως. Λευτέρη, μπορείς να φτιάξεις άλλη μια αξίνα, εγώ δεν έχω τίποτα. Περίμενα να σου κάψω λίγη πέτρα, να σου φτιάξω μια Ναι, πέτρα. βλέπω χωριό. Περίμενε, κόβω λίγο πέτρα. Έρχομαι. Πες μου λίγο ποιο είναι το σημερινό challenge. Τι θα κάνουμε σήμερα, δεν Θέλουμε να φτιάχνουμε ένα καλό σχετικά σπίτι. Και εγώ το βλέπω. Ωραία, έχω βρει άνθρωπο και θα... Λοιπόν, Λευτέρη, θα πάμε σε ένα village που έχω βρει. Σπάσε από το άνθρωπο. Θα χρειαστούμε αρκετό φύλλο. Θα σου φτιάξω 2 πίκα. Οκ. Μαζεύουμε αρκετό φύλλο και πάω να μαζέψω και λίγο γυαλί για να πάμε στο village, εντάξει. Εγώ σκάβω λίγο αυτό. Εγώ παίρνω ξύλο, θα χρειαστεί. Περίμενα να σου δώσω λίγη πέτρα. Ένα τέτοιο Πάρε. Θα χρειαστεί. Ευχαριστώ. Παρακαλώ, εγώ πάω στο village. Οκ, εγώ θα πάω να μαζέψω και λίγο άμμο από εδώ δίπλα. Όκαλα και σκύλους. Ένα σκύλος είναι εδώ. Οκ. Δεν θα κακό καλάκι, να το κάνω που δεν έκανα. Έχω 18 ξύλο και θα πάω να μαζέψω τώρα και λίγο άμμο, εντάξει. Μπράβο, Μάζεψε και εσύ ξύλο, θα το χρειαστούμε. είχαμε πει με τον Βαγγέλη ότι μπορεί σήμερα ο Βαγγέλης, αλλά δεν έχω ο Βαγγέλης. Δώσου λεπτομέρειες, αλλά δεν μου απάντησε ποτέ. Ο Βαγγέλης τώρα θα παίζει Fortnite, αυτό ξέρω. Για σήμερα μπορούσε. Και εμένα αυτό μου λέει ότι θα μπορεί. Πάρω λίγα μούρα από εδώ. Πήρα ένα θάμνο τριαντάφυλλο. Πού είσαι? Λευτέρη, στο village είσαι. Είμαι στο village και παίρνω τα πράγματά τους. Λοιπόν, Λευτέρη, έρχομαι. Ναι, φαίνεται λίγο χαζό. Κοπανάω το τέτοιο με pickaxe. Γιατί το pickaxe δεν κάνει τόσο θαύματο με το σπαθί, αλλά κάνει δάμα. Ναι. Ούτως ή άλλως, Λευτέρη, δεν είμαστε τώρα live, αφού ανεβαίνει μετά από λίγο. Πάνω να ντυθώ villager, να τρολάρω τους villager. Μαζεύω σαν. Πολύ. Φέρε μου. Ωραία. Και από εδώ λίγο και από εδώ. Έτσι. Σκοτώνεις τον Iron Golem. Μην πας από πίσω. Δεν πάω. Δεν με σκοτώνει. Ναι, είναι αποκλεισμένο σε μένα. Ωραία, πήρα το Iron. Πόσο έχει να το μοιραστούμε, έλα. 4 Iron, 4. Τότε δώσε μου 2 για να φτιάξουμε ένα σπαθί. Σπαθί, 2 σπαθιά να φτιάξουμε. Έλα εδώ. Τι κάνουμε? Κόλλησα. Πάω να πάρω κάτι από τους villager, να έχουμε. Ας πούμε, πάω να πάρω διάφορα.
Αφού δεν έχουμε ξεκινήσει το σπίτι. Περίμενε, πρέπει να είμαστε στο village για σήμερα. Παίρνω πόρτα από τους villagers για να έχουμε. Ωραία, πήρα πόρτα. Το σανό. Έχω 26 σανό εγώ. Πάω να πάρω κι άλλο από εδώ. Έλα πάμε. Πόσα κρεβάτια έχει εδώ? 2. Εσύ φύγε από το villager. Τώρα έχει 3 όμως. Είναι τόσο ωραίο ότι όταν κλείνει τα μάτια μου στη βάση που το είχαμε δει. Είναι αυτό το update. Πολύ ωραίο. Πολύ. Λοιπόν, έχουμε πόρτα και το σπίτι. Θέλουμε ξύλο και φαΐ, εγώ θέλω. Δώσε μου τα 2 σήμερα για να φτιάξω το Περίμενε. Ωραία, πάρε. Περίμενε. Πάρ' τα και τα 4 και φτιάξε 2 σπαθιά. Πάρε το ένα εκεί. Το σπαθί είναι εκεί. Περίμενε. Ναι. Κάτσε, θέλω να φτιάξω λίγο φτιάχνω ψωμί. Ρε, ας το πράγμα να φτιάξω ψωμί λίγο. Τρως πατάτες. Πού τις βρήκες? Ωραία, μην έχεις πάρει το τέλος. Φτιάχνω... Έχω 27 ψωμί. Λοιπόν, αυτό. Πάρ' το crafting table. Πέτρα. Να πάρω κι εγώ πέτρα για το σπίτι. Εγώ λέω να το κάνουμε ξύλινο το σπίτι. Α, οκ. Παίρνω ξύλο από τους villager. Βρει ξύλο. Thanks. Πέρα και σκάλα. Ωραία φίλε, αν πρέπει να το συνεχίσουμε αυτό το βίντεο τέλος πάντων τώρα σκέφτομαι τι πρέπει να κάνω. Ξέχασα τι ήθελα να κάνω. Κάτι ήθελα να κάνω. Περίμενε, ένα φούρνο ήθελα να κάνω, το ξέχασα. Εγώ χώρη και τι πέτρα. Κι εγώ. Απλά ήθελα να πάω με ψητές πατάτες για βράδυ. Ναι. Για το βράδυ θα έχουμε ψητές πατάτες. Έλα, ας αρχίσουμε να φτιάχνουμε το σπίτι. Κάτσε να πάρω λίγο ξύλο για να... Με τι ξύλο θα το φτιάξουμε το σπίτι? Με το κανονικό, το πιο ωραίο ξύλο, αυτό το κανονικό. Ποιο, αυτό εδώ πέρα? Ναι, αυτό. Να μην το κάνουμε με αυτό και το που είναι πράσινο κάπως. Δεν είναι τόσο ωραίο. Εγώ λέω αυτό εδώ πέρα, κάτσε να σου δείξω. Κατάλαβα Εγώ σου λέω ποιο λες. αυτό εδώ πέρα είναι πιο ωραίο νομίζω. Εντάξει, αυτό εννοώ. Απλά μην είναι από το άσπρο ξύλο, από αυτό εννοώ. Α, όχι το άσπρο ρε. Εγώ λέω αυτό εδώ πέρα που κρατάω. Κατάλαβα, απλά τώρα κάτι φτιάχνω. Μπορώ να φτιάξω full sticks, αλλά όχι. Το πάτωμα τι θα το κάνουμε? Να το κάνουμε από ξύλο πάλι. Ωραία, ξεκινάμε το σπίτι τετράγωνο. Ναι, τετράγωνος. Περίμενα να έρθω κι εγώ. Να το κάνουμε μαζί. Κάτσε να βρω. Εγώ πάω να βρω σημείο, εντάξει. Νομίζω εδώ είναι πολύ ωραία, είναι πολύ ίσια, είναι καλά εδώ. Βρήκα ένα πολύ ωραίο σημείο. Περίμενε τώρα, κόβω το ξύλο. Και παίρνω 2 κρεβάτια, εντάξει.
Έχω πόρτα. Λευτέρα, έλα από εδώ, έλα από εδώ, έλα από εδώ, έλα από εδώ. Βρήκα φουλκάνο μέρος. Λοιπόν, φτιάχνω άλλον ένα φούρνο. Περίμενε, θα ξεκινήσω να φτιάχνω το σπίτι. Ναι, φτιάχνω άλλον ένα φούρνο για να βάλω το τζάμι να γίνεται. Και εγώ θα φτιάξω με το crafting table. Τι να φτιάξω, ένα σάβερ. Αυτό τέλος πάντων. Για να μπορούμε να το φτιάξουμε εδώ, πού να το φτιάξουμε. Έχω βρει ακόμη. Έλα εδώ που είναι το όνομά μου. Εδώ. Α, και Εδώ. Εδώ ρε. Όχι, εδώ που είμαι, εδώ που είμαι. Είναι πολύ καλά, Είναι λίγο το μέρος εδώ, αλλά εντάξει. Ναι, εδώ ρε. Εδώ κάτω. Τι. Να φτιάξω το σημείο. Πόσο μεγάλο θα είναι το σπίτι. Θα είναι μέχρι εδώ. Τόσο πολύ. Βρε. Ο Λευτέρης ο σκάφτης. Λοιπόν. Είναι πολύ μεγάλο για το σπίτι, Λευτέρη. Καλά, μπορεί να το συνεχίσει. Τι σε άλλο βίντεο. Ναι. Δεν νομίζω ούτε εγώ να το καταφέρουμε σε μία μέρα, οπότε λογικά θα κάνουμε και πάρτε 2. Εγώ πραγματικά θα φτιάξω ένα πολύ ωραίο βίντεο. Εννοούσα να το... Πρέπει να φτιάξουμε το καλύτερο σπίτι. Εδώ πέρα μην το σκάφεις, βάλε πάλι blocks, άμα είναι. Δευτέρα το έχεις κάνει τεράστιο. Τι κάνεις? Θα περάσουμε μέσα από το σπίτι. Λευτέρη, γιατί δεν το κάνουμε λίγο πιο μικρό? Εγώ νομίζω είναι πολύ μεγάλο. Ναι, αλλά πρέπει να είναι όμορφο. Λευτέρη, υπάρχει κακό village λίγο πιο πέρα. Ναι, το ξέρω, το είδα, είναι ένα κακό village. Αυτοί οι κακοί villagers μου σπάνε τα νεύρα, φίλε. Έκανες τρύπα στο σπίτι. Ναι. Ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, περνάω. Θα σπάσουμε όλο το σπίτι. Θα το σπάσουμε από το σπίτι. Απλά το έχω κάνει έτσι για να δούμε τι θα χαλάσουμε όλο το σπίτι. Λευτέρη, είναι πολύ μεγάλο όμως αυτό και δεν έχουμε και αρκετό ξύλο για να το φτιάξουμε. Ναι, έχουμε. Από το village σπίτι. Εγώ δεν έχω πολύ ξύλο επάνω μου, βασικά. Κόψε λίγο ξύλο από το σπίτι. Έχει μέσα το σπίτι. Αφού έτσι κι αλλιώς θα το σπάσουμε όλο, σκάψε. Δεν γυρίστε, Σοφία και Χριστίνα, να σας βγάλω. Λοιπόν. Δηλαδή, για Έχω δεν είναι. 55 ξύλα Σοφία, και έλα, 2 λεπτά. ξύλα. Έχω ένα στακόριο ξύλο που θα βάλουμε για το σπίτι. Κατάφερε. Είναι λίγο τεχνητό. Μαμά, μην βρίζει, εντάξει. Λευτέρη, ξεκινά εσύ το σπίτι, γιατί εγώ δεν ξέρω πώς θα το κάνω. Οκ, εσύ σπάσε το σπίτι, άρχισε να σπάσει το σπίτι γιατί θα το χαλάσουμε όλο το σπίτι. Πρέπει να πάω στο crafting table γιατί θα μου σπάσει το σάπι. Πόσα βίντεο έχεις ανεβάσει μέχρι τώρα? Μαζί με παίκτες, γενικά όλα μου τα βίντεο με παίκτες είναι με φίλους μου, αλλά αυτή τη στιγμή έχω κάνει μόνο 2 βίντεο, αυτό θα είναι το 4ο βίντεο γιατί έχω ήδη κάνει ένα και δεν το έχω κατεβάσει ακόμα. Έχω κάνει subscriber. Ήμουνα ο 6ος βασικά που σου έκανα, γιατί σου είχαν κάνει και κάποιοι άλλοι. Νομίζω οι φίλοι. Το έκανα, αν όποιοι και δεν το έκαναν, ευχαριστώ για τη στήριξη.
Κάποιοι ήταν, οι γονείς μου ήταν 2 άτομα, αλλά τα άτομα δεν τα ξέρω. Εγώ σου έκανα έκτος subscribe, να ξέρεις. Ήμουνα το έκτο άτομο. Πρώτα οι γονείς σου και κάποιοι άλλα 3 άτομα που τα ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ό,τι γράφουνε στα comments εμείς δεν τα πιστεύουμε. Άμα μας λένε ότι δεν είμαστε καλοί, δεν τους πιστεύουμε. Νομίζω θα πρέπει να πάμε σε κανένα σπίτι. Ακόμα δεν έχω βγει ούτε καν το τέτοιο από το πάνω. Το ξέρω, αυτό είναι το θέμα, λοιπόν. Η αδελφούλα σου μπορεί να ακούσει. Το αδελφό σου πόδι στο προηγούμενο βίντεο. Πάω να πάρω να δω τι έχει φτιαχτεί. Ένα τζάμι. Εδώ τίποτα. Αυτό το φούρνο θα πάω. Πρέπει να φάω. Όχι, έχω κάτι εγώ. Εγώ έχω πατάτες. Έχω ψημένες πατάτες, τηγανιτές πατατούλες. Τηγανιτές πατάτες. Έλα πάρε. Τηγανιτές. Δώσε μου λίγο. Είναι το καλύτερο οι τηγανιτές πατάτες. Τηγανιτές πατάτες. Λευτέρη, θα φτιάξω ψωμί. Πάμε να κοιμηθούμε κάπου. Ναι. Όχι, βρες όπου να είναι, πήγαινε κάπου. Θα βρω ένα σπίτι που δεν έχουμε διαλύσει, γιατί σχεδόν όλα τα σπίτια έχουμε διαλύσει. Δεν έχουμε διαλύσει και πολλά, εντάξει. 3 σπίτια έχουμε διαλύσει. 3 σπίτια, καλά. Καλά, το τρίτο δεν το έχουμε ακόμα διαλύσει, ξέρεις, είναι αυτό το σπίτι που ακόμα το διαλύουμε για να φτιάξουμε το δικό μας σπίτι. Αλλά 3 σπίτια σχεδόν. Επειδή βασικά είμαι σίγουρος ότι δεν θα το τελειώσουμε σίγουρα το σπίτι και νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε και part 3, να ξέρεις. Ναι, μπορεί και να χρειαστεί και part 3. Εντάξει, δεν χρειάζεται μόνο, ο σκοπός δεν είναι μόνο το σπίτι, μπορείτε να κάνουμε και βίντεο με τέτοιο, πώς το λένε. Καλά, ναι. Έστω να φτιάξουμε ένα λίγο καλό σπίτι. Και μετά θα κάνουμε και κανονικά βίντεο από που θα είναι με τον ίδιο ακριβώς κόσμο. Απλά θα είναι άλλο βίντεο. Λοιπόν, ο άλλος κόσμος που ξεκινήσαμε σε 3 μέρες που έχουμε παίξει, τον είχαμε πάει πολύ καλά. Ναι, αλλά δεν μας πιστεύει. Δεν θα μας πιστέψει κάποιος ότι δεν καταφέραμε τόσο πολύ. Θα μας πούνε όλοι ότι το κάνουμε fake. Το ξέρω ότι άμα μπούμε σε αυτόν τον κόσμο... Γιατί παλιά στον άλλο κόσμο έχουμε βρει ήδη diamonds και έχουμε κάνει pickaxe και είχαμε πάει στο nether. Δεν έχουμε πάει ακόμα στο end. Αλλά δεν νομίζω ότι οι περισσότεροι θα μας πιστεύετε. Ναι, γι' αυτό θα κάνουμε τέτοιο κόσμο. Ναι, άμα τον βάλουμε αυτό και πούμε ότι το έχουμε φτάσει μέχρι τόσο, μπορεί να μην μας πιστεύουν και να γράφουν στα σχόλια κάτι βλακίες. Αλλά η αλήθεια είναι ότι όποιος θέλει να το πιστέψει, η αλήθεια είναι ότι το έχουμε κάνει. Όποιος το πιστεύει τώρα. Λευτέρη, θέλεις να πάρεις εσύ τα ξύλα να φτιάξεις εσύ το τέτοιο? Περίμενε, τώρα φτιάχνω το πάτωμα. Εγώ σπάω τον Ντέλ. Πάμε λίγο, έχουμε ξεκινήσει να φτιάχνουμε το... Όπα! Ήδη μου έχει τελειώσει το ξύλο, ρε! Ρε, έχω αλλάξει 4 κομμάτια γιατί είχα 55 κομμάτια ξύλο! Έλα, είμαι έτοιμος, Λευτέρη, έλα πάρε το ξύλο.
Έλα πάρε 2 στάκ, έλα πάρε 3 στάκ, έλα πάρε. Έχω πολύ ξύλο κι εγώ, δεν χρειάζεται. Πάρ' το όλο να έχεις να κάνεις εσύ. Αν και θα χρειαστούμε κι άλλο για αυτό το σπίτι που έχεις κάνει, αλλά... Έχω κάνει έχω υπερβολικά πολύ ξύλο. Έχω πάνω από 200-300 ξύλο. Θα μας χρειαστεί. Έχω 664 και 64 και 64 και 64 και 64. Και έχω 36 ξύλα κανονικά για να φτιάξω το σπίτι λίγο πιο ωραίο με detail απ' έξω. Θα είναι μονόροφο όμως, γιατί θα πρέπει να μαζεύουμε 5 κιλά ξύλο για να το φτιάξουμε. Ναι, πραγματικά. Έχω τελειώσει σχεδόν το 1 stack. Πάμε να πω πατήσεις. Έχω 23 τέτοια. Έφυγε το 1 stack, έχω άλλα 3 stack. Οκ. Νομίζω ότι το πάτωμα θα είναι το πιο εύκολο. Ναι, μετά ξεκινάνε τα δύσκολα. Έχω 3 τζάμι. Οκ, τα κρατάμε για μετά, γιατί τώρα δεν τα έχω. Δεν τα χρειάζεται. Θέλεις άλλα, θέλεις κάτι άλλο. Όχι, έχω πάρα πολύ ξύλο ακόμα. Πάω να μαζέψω. Εγώ πάω να μαζέψω κι άλλο ξύλο για όταν σου τελειώσει να έχουμε. Η οροφή θα είναι το πιο δύσκολο, γιατί θέλω να την κάνω όπως έχουν και οι villager, έτσι. Οι μητεροί, θα είναι ωραία έτσι. Άρα να μαζέψω τέτοιο. Ναι, σκάλες, να φτιάξεις σκάλες. Γιατί με τις σκάλες... Ανεβαίνω να πάρω σε ένα σπίτι villager και ξεκινάω να σπάω. Απλά τεράστιο σπίτι. Τελείωσα το πάτωμα! Απλά πρέπει να σπάσουμε, να χαλάσουμε το ξύλο. Άμα είχαμε και εσύ θα ήταν πανεύκολο. Γεια, εγώ προσέχω εδώ τα σκυλάκια. Έχεις κανένα σκυλάκι? Λευτέρη, μακάρι να είχαμε TNT. Δεν έχουμε. Τα creeper όμως μπορώ να τα σκοτώσω εύκολα, είναι εύκολο. Απλά τα χτυπάς και πας πίσω. Ξέρεις γιατί χρειαζόμαστε τα TNT. Θα μπορούσα να έβαζα πάνω στα σπίτια TNT και να πάγαν πανεύκολα. Και έτσι θα παίρναμε πολύ ξύλο. Περίμενε τώρα να φτιάξω ένα καινούργιο πίκαξη που χάλασε το πίκαξη. Θα το κάνουμε φανταστικό, αλλά θα μας πάρει πολύ καιρό. Θα μας πάρει 3 parts περίπου. Και θα κάνουμε κι άλλα parts, απλά αυτά τα άλλα parts θα τα κάνουμε αλλιώς. Τι εννοείς? Θα τα κάνουμε ψάχνοντας diamonds και τέτοια. Όχι ότι τέτοιο θα λέγεται σε diamonds. Φαντάζομαι να φτιάξουμε σπίτι με diamonds. Όχι, αποκλείεται. Είναι κλεψιά, δεν γίνεται. Όποιος έχει diamonds είναι ψεύτικο. Απλά το έχει πάρει από το όχι, εννοώ ας πούμε άμα βρούμε full diamonds στο server και μπορέσουμε να φτιάξουμε σπίτι από diamonds. Αν είναι κάτι μικρό και δεν πρόκειται. Θέλω να μπούμε στο creative, να βρούμε diamonds και να φτιάξουμε σπίτι. Όχι, είναι κλεψιά. Το ξέρω, είναι πολύ. Και επίσης μόλις το άκουσα και τέτοιο, γιατί έχω κάνει το κάνω record. Μπορεί παιδιά να κάνουμε και λίγο χωρίς άλλο, μπορεί να πιστέψετε, αλλά απλά θα κάνουμε λίγο άλλο. Τελείωσα με το σπίτι, σχεδόν έκοψα όλο το σπίτι, τώρα έχω την παπάρα. Πήγαμε να Λευτέρα σου σπάσουν τα ταβάνια ενός σπιτιού.
έχω 28 σκάλες. Εγώ έχω πάρει από την οροφή του σπίτι το σπίτι των πιλατζερές. Πόσα σκάλες? Έχω πάρα πολλά ακόμα, μπορώ να το φτιάξω. Όχι ρε φίλε. Πάμε στα λέξη γιατί ήταν παιχνίδι. Σας καλύτερα, γιατί δεν μπορέσατε στα ίδια. Αναρωτιέμαι πόσο ξύλο έχω, πρέπει να κοιτάξω. Έχω ένα στάκ και 31 ξύλο και 40 κομμάτια από κανονικό ξύλο που δεν το έχω κάνει τέτοιο. Σου κάνει ένα στάκ από σκάλα, έχεις κι άλλο. Δεν χρειάζομαι άλλο νομίζω. Δεν ξέρω, θα δούμε. Υπέροχα. Αλλά για τώρα πιστεύω ότι δεν χρειάζεται. Ωραία. Τώρα η σειρά μου να πετάξω. Όχι, φύγε το χέρι, εγώ παίζω με κοντρόλ. Το ξέρω, αφού παίζω από PlayStation με control μπορείς να παίζεις. Και Xbox παίζω, από Xbox, όχι PlayStation. Δεν είπα από PlayStation. Είπα από PlayStation. Η ιδέα μου Ναι. δεν το έκανα επίτηδες. Δεν ήθελα να Γιατί πω όχι? από control. Ναι, με το ίδιο να παίζεις από PlayStation και Xbox και σου φεύγει το χέρι εκεί να πατάς 5 χρόνια. Και το δικό μου χέρι είναι κουραστικό να είσαι από υπολογιστή, απλά όχι τόσο. Ναι, εμένα πρέπει να αφήνω πρέπει να το σφίγγω όλη την ώρα απλά. Τουλάχιστον έχει περισσότερη χωρητικότητα το Xbox, γιατί είναι περισσότερο για παιχνίδια. Ενώ το δικό Ναι. μου είναι υπολογιστής, δεν είναι δουλειά. Δεν είναι δεν είναι gaming gaming. υπολογιστής. Ναι, και δεν έχει και πολύ χώρο. Ναι. Έχει, απλά δεν είναι για βιντεοπαιχνίδια πολύ. Ναι, είναι για φακέλους, για τέτοια. Ρε, τελείωσα το τέτοιο. Τελείωσα σχεδόν το σπίτι, έχει μείνει ένα κομματάκι. Ω, καλά, εγώ έχω πάρει εδώ πέρα τα πάντα. Θες να σου φέρω από εκεί τίποτα? Έλα λίγο να δεις, έλα λίγο να δεις. Έχω ένα στάκ από σκάλα. Επιτέλους, έλα, Λευτέρη. Κοίτα λίγο. Λοιπόν, σου αφήνω ό,τι έχω εδώ. Κοίτα τι έχει μείνει μόνο από το σπίτι. Πάρε όλα αυτά εδώ. Περίμενε. Ευχαριστώ. Πάρε και αυτό και εγώ. Το ξύλο γιατί... Νυχτώνει, Λευτέρη. Εγώ στα έχω αφήσει όλα. Οκ. Τώρα Και έλα στο πάμε σπίτι. γρήγορα σε κανένα σπίτι villager. Μην τα σπάσουμε όλα. Πρέπει να αφήσουμε έστω ένα villager σπίτι για να κοιμόμαστε όσο κάνουμε τη δουλειά. Το βλέπεις αυτό που έχω σπάσει? Δεν τι πας. Ο villager κοιμάται στο πάτωμα, κοίτα. Τι? Δεν γίνεται ποτέ. Ρε τι φας, κοίτα λίγο. Όχ. Villager. Έχει κρεβάτι εδώ από κάτω. Έχει κανένα κρεβάτι και κοιμάται εδώ. Όχι, ξέρω. έχει κρεβάτι, ρε τι φας. Δεν ξέρω. Βάλε να κοιμηθώ. Πάει στα ίδια, εντάξει, γιατί είναι... Δεν βρίσκω κρεβάτι εγώ. Ω, καλά, εκεί που είναι το σπίτι τώρα που θέλω να φτάσω. Ρώστε, μην έρθει κανένα creeper και μας κάνει explode το σπίτι. Ένα από αυτά τα σκυλιά που πήραμε και είναι το μαύρο. Εσύ φιλαράκο τι κάνεις εδώ, πέθανε. Έτσι το πήρα. Εγώ πάω να Κοιμήθηκα. κοιμηθώ, έλα πήγαινε να κοιμηθώ. Εγώ κοιμήθηκα. Ναι, το ξέρω, εγώ πάω. Και έχω full φαγητό. Κοιμήσου. Ζόμπι villagers. Ρε υπάρχουν 100 ζόμπι ρε. Πάτηνα, σώφισε με την πρώτη με το σιδερένιο σου πατρουλάκι. Δεν στα όλα εκεί πέρα πως κάθεται. Σώφισε. Εγώ μαζεύω ξύλο, εντάξει. Εγώ έχω αρκετό ξύλο για να αρχίσω το τείχο. Ξεκίνα σιγά θα Έχω δύο στάρ. Έχω σχεδόν 64, έχω 63 και 63. Εγώ μαζεύω για τη σκεπή. Περίμενε, θέλω να σκάψω λίγο εδώ. Και
παιδιά που είχα μπει είχα μπει μια φορά επειδή βαριόμουν, είχα φτιάξει ένα φουλ ωραίο σπίτι. Είναι πανεύκολο να πας. Ναι, δεν είχα τι να κάνω και βαριόμουν. Όλα ήταν χάλια, βαριόμουν τη ζωή μου και λέω κάτσε να μπω σε μια να φτιάξω κάτι. Έχω 7 τζάμι. 11 βασικά τζάμι. Εγώ σου δίνω και ό,τι άλλο έχω επάνω μου από Δεν ξύλο. χρειάζομαι κάτι άλλο, μην ανησυχείς. Από ξύλο πάρε. Α, οκ. Κοίτα, έχουμε και ξεκινήσει και με την πόρτα. Ναι, εγώ είχα και εγώ πόρτα. Δεν πειράζει, δεν χρειάστηκε να φτιάξω. Είχα πάρει από ένα village. Και εγώ αυτό έκανα. Μπορούμε να βάλουμε 2 πόρτες. Ναι, αλλά δεν χρειάζεται. Και μισή θα σταματήσει γιατί θα κάνεις προτάσεις. Εντάξει, δεν ξέρω, Λευτέρη, τι έχει κάνει προτάσεις. Σε ένα τέταρτο πρέπει να το... Λευτέρη, τις έχει κάνει τις προτάσεις που είχατε με τις λέξεις. Α, ναι, τις έχω κάνει. Συγγνώμη. Εγώ θέλω. Ωραία. Θα φτιάξω ένα τελευταίο πράγμα. Σάβλ επίσης. Θα κάνουμε και part 2 γιατί θα πρέπει Να κλείσεις σε ένα τέταρτο. όχι και σε ένα τέταρτο. Και εμείς δεν είπε. Ναι. Καλά, εντάξει. Ούτως ή άλλως θα κάνουμε part 2, δεν γίνεται να το τελειώσουμε σε μια μέρα όλο το σπίτι. Οπότε θα κάνουμε part 2. Λευτέρη, άμα το part 2 το κάνουμε Σαββατοκύριακο ή αύριο, θα είναι πολύ καλά. Μου τελείωσε, όχι έχω ακόμα 31 ξύλο και ένα στάκ. Μαζεύω ξύλο εγώ τώρα. Δεν χρειαζόμαστε άλλο ξύλο, είναι πάρα πολύ. Καλά, μπορεί να χρειαστούμε. Εγώ μαζεύω καλού κακού. Για να δούμε Όχι, πλημμύρισα ένα σπίτι εγώ. τώρα χρειάζομαστε τα παράθυρα. Τζάμι. Τζάμι ακριβώς. Σου κάνει 11 τζάμι έχω. 11 τζάμια είναι παραπάνω από αυτό. Ωραία, εγώ τα αφήνω τα 11 τζάμια πάρε. Και πάρε και 44 ξύλο. Α, ευχαριστώ γιατί δεν μου είχε τελειώσει το ξύλο η αλήθεια. Θα χρειαστείς και κάτι ακόμα για την ταράτσα. Όχι, έχω για την ταράτσα έχω. Εγώ μαζεύω λίγο ακόμα. Νομίζω για τους τοίχους θα είναι σχετικά αρκετό το ξύλο. Συνέχισε. Πρέπει να φτιάξουμε λίγο που έχω πάλι χάλια την πόρτα. Αλλά έχουμε κάνει πολύ μεγάλη πρόοδο. Ναι. Είμαι ο villager που στοιχιώνω. Περίμενε, ένα λεπτό. Έχω τελειώσει με τους τοίχους και τελείωσα με τους τοίχους. Άλλη μια Το στρώση. ταβάνι, πάμε στο ταβάνι. Όχι ακόμα. Άλλη μια στρώση νομίζω. Αν πάμε άλλη μια στρώση θα είναι πολύ ψηλό, θα είναι λίγο παράξενο.
Λευτέρη, άμα το κάνουμε τριγωνικό όμως το πάνω θα είναι λίγο χάλιαγο νομίζω το σπίτι. Μια χαρά θα είναι. Εδώ πέρα γιατί έχεις βάλει μόνο ένα παράθυρο και όχι δύο. Γιατί όχι, εντάξει. Αν θέλεις, Βάλε εδώ, βάλε εδώ, βάλε εδώ. Α, όχι, ναι, μια χαρά είναι το σπίτι. Έχω 24 ξύλα. Ναι. Τώρα μόλις τα έφτιαξα γιατί είχα πολύ ξύλο, απλά ήταν κανονικό ξύλο και το κρατούσα μήπως για αξεσουάρα από Σε αυτόν τον κόσμο δεν έχουμε κάνει σχεδόν τίποτα. Έχουμε αφοσιωθεί τόσο πολύ στο σπίτι που δεν έχουμε πραγματικά σχεδόν τίποτα. Ναι, ούτε τίποτα. Μόνο ένα σιδερένιο σπαθί και πέτρινα εργαλεία. Εγώ μπορώ να φτιάξω άμα θέλεις. Πέτρινα εργαλεία. Πέτρινα, ναι. Έχω, δεν χρειάζεται, απλά εννοώ ότι δεν... Ξεκινάω να φτιάχνω λίγα πέτρινα εργαλεία γιατί θα μας χρειαστούν. Θα πρέπει να κλείσουνε, μαμά. Πες τους ότι θα κάνουμε και πάρτι 2. Ναι, θα κάνουμε και πάρτι 2. Νομίζω το έχουν ακούσει. Πέτρινο σπαρθί, πέτρινο πίκαξ έχω. 16 κομμάτια ξύλο. Πολλά καρπότ. Έχω σπαθί. Λευτέρη. Έχω ξύλινο μαχαίρι. Το ξύλινο μου μαχαίρι μπορεί να σε σκοτώσει. Δεν είναι μαχαίρι από χρηστή. Εγώ το λέω μαχαίρι όμως. Τρέχω. Πηδάω. Λευτέρη. Παπά, λάθος. Έκανα λάθος να δείξω απλά για να δείξω Λευτέρη, να φέρω 2 κρεβάτια να βάλουμε στο σπίτι. εντάξει, Ένα κίτρινο κρεβάτι. Οχ. Βρήκα diamond, Λευτέρη! Βρήκα diamond! Μάτα δω και την παναγιά! Μπρο, έλα! Αλήθεια, ακολούθα με λίγο να δεις που βρήκα diamond! Έλα Νίκολα, βρήκα diamond! Πού είσαι! Πίσω μου! Έλα, σε ένα σπίτι βρήκα diamond! Έλα να δεις το σπίτι! Ας το blacksmith υπάρχει ένα 10% chance να πεταχτεί. Ω ναι, αυτό το ξέρω, βρήκα diamond. Λευτέρη, όλα τα diamond στο τείχο! Πήγαινε δε! Ναι, diamond! Και pickaxe! Please give my diamond! Μόνο με ένα diamond δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, έχεις κι άλλα diamond. Όχι, ένα βρήκα. Όχι ρε φίλε, όχι. Φέρ' το
Diamond! Έρχεται ο δημιουργημένος δράκος! Φέρε μου το Diamond! Περίμενε. Φέρε το Diamond! Εντάξει, πάρε το Diamond. Και εκεί πέρα θα το βάλω σε ένα ειδικό chest. Θα το βάλω σε ένα chest. Λευτέρε, μα το έχω βάλει δημιουργική, θα σου και γίνει και σένα. Α, ναι, το ξέχασα. Όχι, όχι Creeper. Πού ήταν το Creeper που ήταν πριν από λίγο? Όχι, δεν το πιστεύω ότι ξεχάσαμε να φτιάξουμε ένα σπίτι. Δεν έχουμε πάρει ούτε. Σόφα ρε, αράχνη, προσπάθω να σκοτώσω το Creeper. Σοφή, σκότωσα δύο Creeper. Μου έδωσε ένα gunpowder που είναι για τα TNT. Πάω να πάρω ένα κρεβάτι. Οκ. Βασικά έχω δύο κρεβάτια, έχω δύο. Οκ, πήγαινε, εγώ πάω κάπου να βρω κάτι. Δεν ξέρω τι ήθελα να βρω. Άρα γυρνάω πίσω γιατί ξέχασα τι ήθελα να πάρω. Ω, Creeper μέσα στο σπίτι! Enderman μέσα στο σπίτι, τον είδες? Ναι, Creeper και Enderman σε κυνηγάει εσένα. Γιατί, why me, why me? Εδώ πήγαινε και εδώ, δεν είναι και εδώ. Δεν είναι να κάνει να φτιάξει. Εγώ θα ήθελα να είναι ο μάσας, όμως να σας πω κάτι. Εγώ θα ήθελα να βρεθώ. Πρέπει να κάνω teleport. Κάνε με λίγο βασιλιά. Τώρα Ξέρω να σε κάνω. Μπορώ να σε κάνω teleport. Ναι, κάνε με teleport, έχω χάσει όλα τα πράγματα. Μην πάρεις ούτε ένα πράγμα. Δεν με αφήνει να σε κάνω. Ήρθε Σόφη και με σκότωσε και εμένα. Τελείωσε, παιδιά. Κλείνουμε το βίντεο, γεια σας.